Ευλογητός η Κύριε, ο Θεός των πατέρων ημών και ελεκτών και δοξασμένων το όνομα σου εις τους αιώνας, ότι δικαίωση επιπάσει εις επίσης ημίν. Προσκόλασα εις επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, όταν ο Χριστός φανερωθεί η ζωή ημών, τότε και εμείς είναι αυτό φανερωθήσεστε εν δόξη. Νεκρούσατε ουρταμένοι τα επί της γης, πορνίαν, ακαθαρσίαν, πάθος, επιθυμίαν κακήν και την πλεονεξίαν ή της εστίν ειδωλολατρία. Διό έρχεται η οργή του Θεού επί τους Υιούς της επιθυμίας. Ενείς και εμείς περιεπατήσατε ποτέ ότε εζείτε εν αυτής. Νην είδε απόθεστε και εμείς τα πάντα, οργή, θυμό, κακία, βλασφημίαν, εσχρολογίαν εκ του στόματος ημών. Μη ψεύδεστε εις αλλήλους, απεκδισάμενοι των παλαιών άνθρωπων συν τες πράξεις συν αυτού, και ενδυσάμενοι των νέων των ανακαινούμενων εις επίγνωσιν και την εικόνα του κτίσαντος αυτό, όπου ουκένια και Ιουδαίος, περί ταμήν και ακροβιστία, φάρβαρος, σκύθης, βούλος, αλλά τα πάντα και εν